Κοζάνης είναι ωραίο με γλάρες από σήμερα. Υπήρχε ένας τύπος στην Κοζάνη που το λέγανε Τσίκα. Ο Τσίκας βγαίνει κανονικά από το Ζήνον. Ζήνον, ζήσεις, Τσίκα. Επίσης, ναι, όχι, έχουμε κι άλλη λεπτομέρεια. Εκτός από την πόρτα, μήπως ξέρετε να κλείνετε το ημί στα αρχαία ελληνικά. Στα αρχαία κοζανίτικα το ξέρεις. Είμαι ίση Ίντους, είμαι στη Ιστιλιάς. Δεύτερος τύπος Ίντς. Με τον καιρό έγινε Λίντς. Του το αντίθετο του Δέντς. Τέλος πάντων, ήταν ένας τύπος ο οποίος μιλούσε καθαρεύουσα κοζανίτικα, ο Τζίκας. Μπαίνει σε μια καφετέρια χειμώνα καιρό, μέσα, αφήνει την πόρτα ανοιχτή, δεν είχαν βάλει ακόμα το μηχανισμό. Τώρα να κλείσει έτσι. Μπαίνει μέσα και αρχίζει να πουλάει τις ζώνες και τις γραβάτες που πουλούσε στο πρώτο τραπέζι που βρίσκει. Φωνάζει το αφεντικό από το βάθος. Κλείσει την πόρτα ρε Τζίκα, κάνει κρύο όξο. Ξαναφωνάζει το αφεντικό από το βάθος. Κλείσει την πόρτα ρε Τζίκα, κάνει κρύο όξο. Τίποτα ο Τζίκας. Αρχίζει και διαμαρτύρεται ο κόσμος. Κλείσει την πόρτα ρε Τζίκα, κάνει κρύο όξο. Δεν ακούς λένε. Γυρνάει με βάθος προς την πόρτα. Γιατί τώρα δεν κάνει κρύο όξο.